Στο σημερινό βίντεο θα προχωρήσουμε λίγο ακόμα την ανάλυση μας σχετικά με το καθεστώς κυριαρχίας και οικονομικής εκμετάλλευσης στην περιοχή του Αιγαίου, λαμβάνοντας πάντα υπόψη και τη θέση της Τουρκίας, ώστε να φτάσουμε λίγο πιο κοντά στην αλήθεια για όσα πολλές φορές ακαταλαβίστικα ακούμε στις τηλεοράσεις και τα ραδιόφωνα. Ξεκινήσαμε ερευνώντας τη θέση της Τουρκίας για την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου και στη συνέχεια είδαμε εάν μπορεί η Ελλάδα με βάση τις διεθνείς συνθήκες να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Αυτό που μένει να δούμε σήμερα είναι αυτό που και η ελληνική πλευρά αποδέχεται ότι είναι το μόνο θέμα προς συζήτηση με την Τουρκία. Μιλάμε φυσικά για το θέμα της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας. Πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα, ξεκαθαρίζοντας πρώτα απ' όλα, απλά, κατανοητά και χωρίς περίσσια φλιαρία, το τι είναι η Αιγαιαλίτιδα ζώνη, η υφαλοκρηπίδα και η ΑΟΖ, ούτως ώστε να μπορούμε να καταλαβαίνουμε για τι πράγμα μιλάμε. Ξεκινάμε από την Αιγαιαλίτιδα ζώνη. Μην σας μπερδεύει το όνομα. Η Αιγαιαλίτιδα ζώνη είναι ακριβώς αυτό που λέμε χωρικά ύδατα. Δηλαδή είναι η θάλασσα που βρίσκεται αμέσως δίπλα από τις ακτές ενός κράτους και σε όλη αυτή την περιοχή το κράτος ασκεί πλήρη κυριαρχία. Με απλά λόγια μπορείτε να σκέφτεστε την Αιγαιαλίτιδα ζώνη σαν μια προέκταση της στεριάς. Ό,τι δικαιώματα και υποχρεώσεις έχει ένα κράτος στη στεριά, τα ίδια έχει και σε αυτήν. Και στην επιφάνεια και κάτω από αυτήν και στο υπεδαφός της. Η ζώνη αυτή μπορεί να φτάνει μέχρι και τα 12 ναυτικά μίλια. Πάμε τώρα στην υφαλοκρηπίδα. Η υφαλοκρηπίδα με λίγα λόγια είναι αυτό το κομμάτι της θάλασσας στο οποίο το παράκτιο κράτος μπορεί να εκμεταλλεύεται το βυθό και το υπέδαφος. Δηλαδή ό,τι ακουμπάει επάνω στον πάτο της θάλασσας, ας πούμε πετρώματα, βράχια, καβούρια και δεν ξέρω τι άλλο, ή ό,τι βρίσκεται κάτω από τον βυθό όπως πετρέλαιο, φυσικό αέριο κλπ. Δεν μπορεί όμως να εκμεταλλεύεται ό,τι κολυμπάει, άρα δεν μπορεί να έχει αλληλεία και φυσικά δεν μπορεί να επιβάλλει νόμους ή να εκμεταλλεύεται την επιφάνεια της θάλασσας. Η υφαλοκρηπίδα μπορεί να φτάνει μέχρι τα 200 ναυτικά μίλια αν δεν υπάρχει κάποιο άλλο κράτος απέναντι σε αυτή την απόσταση, ενώ αν υπάρχει, η συνηθέστερη πρακτική είναι αυτή της μέσης γραμμής, δηλαδή τα όμορα κράτη χωρίζονται την απόσταση μεταξύ τους στο μισό. Γι' αυτό και η υφαλοκρηπίδα υφίσταται έτσι κι αλλιώς και χρειάζεται να οριοθετηθεί απλά και όχι να ανακηρυχθεί. Θεωρείται δηλαδή δεδομένο πως όλα τα παράκτια κράτη έχουν υφαλοκρηπίδα. Τέλος πάμε να δούμε την ΑΟΖ. Η ΑΟΖ, δηλαδή η αποκλειστική οικονομική ζώνη, είναι εκείνο το κομμάτι της θάλασσας στο οποίο το κράτος μπορεί να εκμεταλλεύεται αποκλειστικά οικονομικά όμως και την επιφάνεια, ας πούμε να βάζει θαλάσσιες ανεμογεννήτριες ή να κατασκευάζει τεχνητά νησιά, και το νερό κάτω από την επιφάνεια, δηλαδή μπορεί να ασκεί την αλληλεία, αλλά και τον βυθό και το υπέδαφος, δηλαδή να εκμεταλλεύεται τυχόν κοιτάσματα πετρελαίου. Η ΑΟΖ τώρα, για να είναι σε ισχύ, πρέπει πρώτα να ανακηρυχθεί αφού οριοθετηθεί όμως ανάμεσα σε όμορα κράτη και επίσης φτάνει μέχρι τα 200 ναυτικά μίλια ή αν υπάρχει κι άλλο κράτος δίπλα, πρέπει ξανά να οριστεί με τον κανόνα της μέσης γραμμής ή μέσω προσφυγής στο δικαστήριο της Χάγης όταν υπάρχουν ιδιαίτερες συνθήκες που απαιτούν διαφορετική αντιμετώπιση. Και τώρα που ξεδιαλύναμε αυτά, ίσως αναρωτιέστε πού διαφωνούν η Ελλάδα και η Τουρκία στην οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας τους και εδώ και τόσα χρόνια δεν έχουμε καταφέρει να την ολοκληρώσουμε. Η απάντηση είναι στο ότι η Τουρκία δεν αναγνωρίζει ότι τα ελληνικά νησιά διαθέτουν υφαλοκρηπίδα και έτσι μεταχειρίζεται τον αόριστο νομικό όρο της ευθυδικίας που δηλώνει ότι η κατάληξη των διαπραγματεύσεων πρέπει να επιφέρει ένα δίκαιο αποτέλεσμα. Με απλά λόγια λέει πως στο Αιγαίο πέλαγος υφίστανται ειδικές περιστάσεις που η οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας με τον κανόνα της μέσης γραμμής καταστούν το αποτέλεσμα άδικο για εκείνη. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιες είναι εκείνες οι ειδικές περιστάσεις. Η αλήθεια είναι πως αυτές οι ειδικές περιστάσεις που επικαλείται η Τουρκία στην ουσία είναι μόνο μία. Είναι το γεγονός πως στο Αιγαίο πέλαγος υπάρχουν πάρα πολλά νησιά διασκορπισμένα κοντά στις ακτές της, πράγμα που μειώνει δραματικά την υφαλοκρηπίδα που θα είχε εάν αυτά τα νησιά δεν υπήρχαν. Επειδή όμως τα νησιά υπάρχουν και αυτό δεν είναι πολύ εύκολο να αλλάξει, πάμε να δούμε τι προβλέπουν οι διεθνείς συμβάσεις σχετικά με την υφαλοκρηπίδα των νησιών. Η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, στο άρθρο 121, προβλέπει χαρακτηριστικά τα εξής. 1. Νήσος είναι μια φυσικά διαμορφωμένη περιοχή ξηράς που περιβρέχεται από ύδατα και βρίσκεται πάνω από την επιφάνεια των υδάτων κατά τη μέγιστη πλημμυρίδα.
2. Η χωρική θάλασσα, η συνορεύουσα ζώνη, η αποκλειστική οικονομική ζώνη και η υφαλοκρηπίδα μιας νήσου καθορίζονται σύμφωνα με τις διατάξεις της παρούσας σύμβασης που εφαρμόζονται στις άλλες ηπειρωτικές περιοχές. Και 3. Οι βράχοι οι οποίοι δεν μπορούν να συντηρούν ανθρώπινη διαβίωση ή δική τους οικονομική ζωή δεν θα έχουν αποκλειστική οικονομική ζώνη ή υφαλοκρηπίδα. Με βάση αυτά γίνεται ξεκάθαρο πως οι ισχυρισμοί της Τουρκίας δεν έχουν καμία βάση, εκτός αν θεωρήσουμε για παράδειγμα τη Ρόδο, τη Μυτιλήνη ή το Καστελόριζο ως βράχους που δεν μπορούν να συντηρήσουν ανθρώπινη διαβίωση. Σαφέστατα ούτε η Τουρκία ισχυρίζεται κάτι τέτοιο. Απλώς επιμένει στο επιχείρημα ότι δεν έχει υπογράψει τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας και επομένως δεν δεσμεύεται από όσα περιλαμβάνονται στα άρθρα της. Όπως είδαμε όμως αναλυτικά και στο βίντεο με τα χωρικά ύδατα, η σύμβαση αυτή αποτελεί γενικό εθιμικό δίκαιο και έτσι δεσμεύει ακόμη και τις ελάχιστες χώρες που δεν την έχουν υπογράψει. Κατά τον ίδιο τρόπο, η Τουρκία φυσικά αρνείται πως τα νησιά έχουν επίσης ΑΟΖ και αποδέχεται πως έχουν μόνο χωρικά ύδατα και μάλιστα τα ορίζει στα 6 ναυτικά μίλια, πράγμα που δεν προβλέπεται πουθενά. Και εδώ πρέπει να σας πω πως ένας από τους λόγους που ορίζει τα χωρικά ύδατα των νησιών σε 6 ναυτικά μίλια και μάλιστα έχει θέσει και κάζους μπέλι για το ενδεχόμενο επέκτασης είναι επειδή μια ενδεχόμενη επέκταση των χωρικών υδάτων των νησιών απέναντι από τα παράλια της Τουρκίας ουσιαστικά θα εκμηδένιζε τη διεκδίκηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ δεδομένης της πολύ μικρής απόστασης. Εδώ είναι μια καλή στιγμή να αναφέρω ότι η Ελλάδα έχει προτείνει ούκο λίγες φορές την προσφυγή των δύο χωρών στο δικαστήριο της Χάγης, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει και οι δύο χώρες να αναγνωρίζουν τη δικαιοδοσία του δικαστηρίου επί του θέματος και έτσι να προκύπτει ότι η απόφασή του θα γίνει αμοιβαία αποδεκτή. Ταυτόχρονα, η ελληνική εξωτερική πολιτική έχει διαμηνήσει ότι εφόσον η υφαλοκρηπίδα είναι εξ αρχής δικαίωμα, κάθε πρωτοβουλία για έρευνες υδρογονανθράκων από την Τουρκία εντός των ορίων της δυνητικής ελληνικής υφαλοκρηπίδας θεωρείται παραβίαση ελληνικού κυριαρχικού δικαιώματος. Κάτι επίσης σημαντικό είναι ότι η ελληνική διπλωματία έχει παραδεχθεί κατά καιρούς ότι ενδέχεται το δικαστήριο της Χάγης να μην ακολουθήσει το γράμμα του διεθνούς δικαίου και να αποφασίσει μειωμένη υφαλοκρηπίδα σε κάποιες περιοχές του Αιγαίου, πράγμα όμως που δεν την αποτρέπει από την αναζήτηση λύσης για αυτό το ζήτημα. Κλείνοντας, πρέπει να τονίσω και πάλι ότι αυτή είναι μόνο η νομική πλευρά του θέματος. Δεν εξετάστηκαν επιχειρήματα που είδα και στα σχόλια του προηγούμενου βίντεο του τύπου ότι η Τουρκία έχει επίσης μεγάλη ακτογραμμή και είναι άδικο να την περιορίσουμε τόσο ή ότι αν το κάνουμε είναι σαν να προκαλούμε πόλεμο μεταξύ των δύο λαών ή ότι μπορούμε και εμείς να κάνουμε μερικές εκπτώσεις για να συμφωνήσουμε τελικά κλπ. Αυτές οι σκέψεις έχουν μεγάλη αξία να τις συζητήσουμε, ανήκουν όμως στην πολιτική σφαίρα και ο καθένας, ανάλογα με τις πολιτικές του πεποιθήσεις, μπορεί να αποφασίσει και να εκφραστεί ανάλογα δημοσίως ή και στην κάλπη. Είμαστε άλλωστε μια εντελώς δημοκρατική χώρα σε αυτά τα θέματα. Και κάπου εδώ φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος και για σήμερα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει αν θέλετε να βρίσκετε ενδιαφέροντα ιστορικά θέματα και φυσικά να μας βρείτε στα social media αν θέλετε να ανταλλάξουμε ιδέες και να μας πείτε τις προτάσεις και τις παρατηρήσεις σας.